Έχω υπέροχα νέα για εσάς. Αυτό τον μήνα έχουμε καλοκαίρι. Λατρεύω το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι πάμε στη παραλία. Τι παίρνουμε μαζί μας στη παραλία? Πρώτα απ' όλα ένα μαγιό ή καλύτερα 5 μαγιό. Μπορούμε να αλλάξουμε κάθε ώρα, έτσι θα δείξουμε ότι έχουμε πολλά μαγιό και θα βγάλουμε φωτογραφίες με διαφορετικά μαγιό. Προσέξτε, zvrnіть увагу. Το μαγιό умножені та майо. Іменник майо не змінюється, змінюємо лише артикль. Τι άλλο παίρνουμε? Παίρνουμε και μία πετσέτα. Βγαίνουμε από τη θάλασσα βρεγμένοι και με τη πετσέτα σκουπίζουμε το σώμα μας. Οπωσδήποτε παίρνουμε ένα αντιλιακό για να μην καούμε στον ήλιο. Και έχουμε χωρίτη, в минулому часі буде каїка, θα καώ. Επίσης πρέπει να έχουμε καπέλο και γυαλά ηλίου. Εγώ καπέλο δεν έχω, αλλά έχω γυαλά ηλίου. Τι άλλο? Μάλιστα χρήματα, εγώ έχω κάρτα και παίρνουμε μαζί μας καλή διάθεση. Λοιπόν, καλά να περάσουμε στην παραλία.